Αυτό έχεις το τηλέφωνο εκείνο. Το με παίρνει συνέχεια, το μήνυμα. Γιατί άλλαξες τηλέφωνο? Όχι, απλά... Πήγα 2-3 ώρες τα επόμενα από το Κουρεάρι, γιατί δεν ήμουν εδώ. Και δεν το σηκώνεις. Ναι, κάποιος θα πάει. Ναι. Κάποιο πρόβλημα έχω στο τηλέφωνο. Ναι. Όλεγα αυτές τις μέρες γιατί ήμουν προς τα πάνω και λέω άμα ήσουν προς το τρίτο τότε